Καταρχάς θέλω να ξέρω τι έβγαλε η επίσκεψη του κυρίου Γεραπετρίτη σε ό,τι αφορά το τουρκολιβικό. Τίποτα! Ο κύριος Γεραπετρίτης μας είπε τις ελπίδες του, μας κατέθεσε τις ευχές του και μας είπε τι επρότεινε. Το λέω κατηγορηματικά, είμαι φιλέλληνας. Δεν μας είπε όμως τι του απήντησαν. Ναι. Αυτό να το θυμόμαστε και να το αναμένουμε. Τώρα από εκεί και μετά το τι θα βγάλει η επόμενη επίσκεψη του κυρίου Πλεύρη κτλ. Αυτό θα το δούμε. Πριν από λίγο ξέσπασε πρωτοφανής διπλωματική κρίση, καθώς η κυβέρνηση της Βενγκάζης χαρακτήρισε ανεπιθύμητη την ευρωπαϊκή αντιπροσωπεία, μεταξύ αυτών και τον Ευρωπαίο Αρμόδιο Επίτροπο Μετανάστευσης και τους Υπουργούς Ελλάδας, Ιταλίας και Μάλτας. Λοιπόν, αυτές οι επισκέψεις θα ήταν περιττές εάν από το 2020 είχαμε τηρήσει τη στάση που έπρεπε να τηρήσουμε απέναντι στο Χάφταρ. Αλλά ο Σύμβουλος της Εθνικής Ασφαλείας μας έλεγε να μην ασχολούμεθα με το Χάφταρ, διότι μετράει μέρες. Τελικά δεν μετρούσε μέρες. Όχι μόνο μέρες δεν μετρούσε, εμείς μετρούσαμε μέρες. Τον ήπιαμε, έτσι. Ναι, τώρα με την τροπή που έχουν πάρει τα πράγματα, βέβαια, κύριε καθηγητά, δεν ξέρω τι περιθώρια διαπραγματεύσεων και δημιουργίας νέων ισορροπιών έχουμε. Νομίζω έχουμε ελάχιστα περιθώρια. Απολύτως ελάχιστα περιθώρια, διότι εκείνο το οποίο παρατηρώ είναι ότι ο κύριος Τραμπ δεν έχει καμία διάθεση να συνομιλήσει με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Το είδαμε, και μάλιστα σε θλιβερές συνθήκες και ενσταντανέ, τα οποία προκαλούν κλαυσίγελο στην κυριολεξία. I wondered what that was. Let me raise a glass. Ενώ με τον κύριο Ερντογάν έχει τρυφερές στιγμές όπου και αν πάει και όπου και αν συναντηθούν. Εάν ο κύριος Τραμπ καταλαβαίνει ότι η Ελλάδα διαθέτει μια κυβέρνηση η οποία είναι τελείως αντίθετη με την δική του προσέγγιση για τα πράγματα και η οποία μάλιστα τον καθίβριζε καθημερινώς και χρησιμοποίησε το όνομά του ως ύβρι, το επίθετο τραμπισμός, το ξέρετε, τον όρο, τραμπισμός τον ξέρετε, και τον αριστερό τραμπισμό που απευθύνεται εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ από τα χείλη του Πρωθυπουργού τον ξέρετε και αυτόν. Είναι αριστερόχρωμος τραμπισμός. Αυτά δεν τα λησμονεί ο κύριος Τραμπ. Έτσι. Πόσο βλάκας θα έπρεπε να είναι αυτός που κυβερνάει τη χώρα. Το μέτωπο Αθήνας-Λευκωσίας για το καλώδιο, που θα ζητούν την άμεση εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για να επανεκκινήσει η ηλεκτρική διασύνδεση Κύπρου-Κρήτης που έχει παγώσει. Ναι. Πέστε μου κάτι. Η Ελλάδα στην περιοχή τη συγκεκριμένη έχει οριοθετήσει επισήμως, διεθνώς και νομίμως βάσει της Άγκλος 3 αποκλειστική οικονομική ζώνη με την Αίγυπτο, ναι ή όχι? Για να δούμε. Σας σου κρατάω το βιβλίο. Χημεία κατεύθυνση. Η απάντηση είναι ναι. Δεν έχει ολοκληρωθεί όμως η ΑΟΖ αυτή, έτσι είναι? Όχι. Στο χώρο το συγκεκριμένο. Το χώρο ναι. Δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία, λέω τώρα. Εκκρεμεί ένα κομμάτι. Ποια διαδικασία δεν έχει ολοκληρωθεί, κύριε Φιλιππάκο? Με την Αίγυπτο, δεν μου λέτε? Έχουμε πλήρως και νομίμως οριοθετημένη αποκλειστική οικονομική ζώνη στην επίμαχο περιοχή. Ωραία. Πλήρως και νομίμως. Και εκεί εμφανίζονται τουρκικά πολεμικά και μας αποκλείουν τη δυνατότητα μετρήσεων. Μάλιστα. Δηλαδή, τι λέμε Ελλάς και Κύπρος? Ελλάς και Κύπρος λέμε, πηγαίνουμε στην Ευρώπη και λέμε επειδή εμείς δεν μπορούμε να ασκήσουμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, τα οποία είναι νομικώς κατοχυρωμένα και μάλιστα οριοθετημένα, παρακαλούμε θείε, βοηθήστε μας να τα κατοχυρώσουμε. Τι θα σκεφτεί η ευρωπαϊκή κοινότητα, η οποία έχει business με την Τουρκία? Είμαστε πολύ ηλίθιοι μαζεμένοι. Δεν ξέρω γιατί πρέπει, για το συγκεκριμένο θέμα, για το καλώδιο, γιατί πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον. Αυτό το ίδιο λέμε. Όχι, αυτό λέω, κύριε Φιλιππάκο. Εγώ το κάνω πιο λιανά. Εσείς μιλάτε ως καθηγητής και καλά τα λέτε. Εγώ το κάνω πιο. Γιατί πρέπει να ρωτήσουμε κάποιον? Δεν πρέπει να ρωτήσουμε κανένα, έτσι είναι. Να γιάσει το στόμα σας. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο λέω, για το καλώδιο ηλεκτρικής διασύνδεσης. Ναι, γι' αυτό μιλάμε. Ναι. Λοιπόν, ένα αυτό. Μετά έρχεται η Λιβύη και μας λέει ότι ξέρετε κάτι, εγώ στον ίδιο αυτό χώρο που έχετε οριοθετήσει με την Τουρκία και με την τουρκική συνεργασία της ΝΟΚ με την τουρκική εταιρεία πετρελαίων θα κάνω γεωτρήσεις. Τι γίνεται, ρε παιδιά? Και εμείς και πάλι δεν λέμε τίποτα. Και πάλι δεν κάνουμε τίποτα. Εκείνο το οποίο βλέπουν έξω τι είναι? Είναι ότι εν πάση περιπτώσει η Ελλάδα δεν έχει καμία άμυνα. Έχουμε ξεφτυλιστεί παγκοσμίως. Δεν είμαστε σε θέση να κάνουμε τίποτα άλλο. Είμαστε ανίκανοι. Είμαστε φοβικοί, είμαστε δειλοί. Μάλιστα. Αυτά τα βλέπει η διεθνής κοινότητα και τα βλέπει κυρίως ο κύριος Τραμπ. Τι σου λέμε συγχωρείς? Σε αυτούς σε τι να βασίζομαι? Ό,τι θέλω να πάρω θα το πάρω ανά πάσα στιγμή. Θα τους χρησιμοποιήσω ως χώρο. Θα πάρω ό,τι είναι να πάρω
Και από εκεί και ύστερα το υπόλοιπο δεν έχει σημασία. Ας τα βρουν με κάποιον ο οποίος μπορεί να το κρατήσει και να το υπερασπίσει. Ήταν ο δικαστής που δίκαζε. Μάλιστα. Ξαναλέω, ζούμε την περίοδο των συναλλακτικών σχέσεων. Δεν υπάρχουν πια αυτές οι ιερές αργελάδες των διεθνών οργανισμών, του διεθνούς δικαίου, που δεν υπήρξε και ποτέ με το συμπάθειο, αλλά όταν τα έλεγα ήμουν κακός. Δεν υπάρχουν καθόλου πια αυτά. Και επισήμως δεν υπάρχουν. Θέλεις να τα έχεις καλά, σου λέει ο κύριος Τραμπ, με μένα. Έλα να συζητήσουμε μαζί τι απαιτήσεις έχω από σένα.